Πώς λέγεται η εταιρεία στην οποία εργάζεστε? ما اسم الشركة التي تعمل بها؟ Πώς λέγεται η εταιρεία στην οποία εργάζεστε? Έχω 3 παιδιά, 2 κορίτσια και ένα αγόρι. لدي 3 أطفال، بنتان وصبي واحد. Έχω 3 παιδιά, 2 κορίτσια και ένα αγόρι. Μπορώ να κλείσω ραντεβού για την επόμενη Τετάρτη? هل يمكنني تحديد موعد ليوم الأربعاء القادم؟ Μπορώ να κλείσω ραντεβού για την επόμενη Τετάρτη? Πόσο καιρό θα μείνετε στην Καλιφόρνια? كم من الوقت ستبقى في كاليفورنيا؟ Πόσο καιρό θα μείνετε στην Καλιφόρνια? Ξέρετε πώς να φτάσετε στο ξενοδοχείο Marriott? هل تعرف كيفية الوصول إلى فندق الماريوت؟ Ξέρετε πώς να φτάσετε στο ξενοδοχείο Marriott? Ποιος είναι? Ρωτώντας ποιος είναι στο τηλέφωνο. من هذا؟ الاستعلام عن من على الهاتف. Ποιος είναι? Ρωτώντας ποιος είναι στο τηλέφωνο. Τι είναι καλύτερο, η σαλάτα με μακαρόνια ή κοτόπουλο? أيهما أفضل سلطة السباغيتي أم الدجاج؟ Τι είναι καλύτερο, η σαλάτα με μακαρόνια ή κοτόπουλο? Θα ήθελα τον αριθμό για το ξενοδοχείο Hilton, παρακαλώ. أريد رقم فندق هيلتون من فضلك. Θα ήθελα τον αριθμό για το ξενοδοχείο Hilton, παρακαλώ. Πότε ήταν η τελευταία φορά που μιλήσατε με τη μητέρα σας? متى كانت آخر مرة تحدثت فيها مع والدتك؟ Πότε ήταν η τελευταία φορά που μιλήσατε με τη μητέρα σας? Πρέπει ακόμα να βουρτσίσω τα δόντια μου και να κάνω ντους. لا يزال يتعين علي تنظيف أسناني والاستحمام. Πρέπει ακόμα να βουρτσίσω τα δόντια μου και να κάνω ντους. Θέλω να στείλω αυτό το πακέτο στις Ηνωμένες Πολιτείες. أريد أن أرسل هذه الحزمة إلى الولايات المتحدة. Θέλω να στείλω αυτό το πακέτο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Χιονίζει συχνά το χειμώνα στη Μασαχουσέτη? هل تتساقط الثلوج غالبا في الشتاء في ماساتشوستس؟ Χιονίζει συχνά το χειμώνα στη Μασαχουσέτη? Ξέρετε που υπάρχει κατάστημα που πουλάει πετσέτες? هل تعرف أين يوجد متجر يبيع المناشف؟ Ξέρετε που υπάρχει κατάστημα που πουλάει πετσέτες? Όταν πήγα στο μαγαζί, δεν είχαν μήλα. عندما ذهبت إلى المتجر لم يكن لديهم أي تفاح. Όταν πήγα στο μαγαζί, δεν είχαν μήλα. Μερικές φορές κοιμάμαι στις 23 νο, μερικές φορές στις 23:30. أحيانا أذهب للنوم في الساعة 11 مساء وأحيانا في الساعة 11:30 مساء. Μερικές φορές κοιμάμαι στις 23 νο, μερικές φορές στις 23:30.
Τι κάνουν συνήθως οι άνθρωποι το καλοκαίρι στο Λος Άντζελες? ماذا يفعل الناس عادة في الصيف في لوس أنجلوس؟ Τι κάνουν συνήθως οι άνθρωποι το καλοκαίρι στο Λος Άντζελες? Πήγα στο σούπερ μάρκετ και μετά στο κατάστημα υπολογιστών. ذهبت إلى السوبر ماركت ثم إلى متجر الكمبيوتر. Πήγα στο σούπερ μάρκετ και μετά στο κατάστημα υπολογιστών. Ήμουν έτοιμος να φύγω από το εστιατόριο όταν έφτασαν οι φίλοι μου. كنت على وشك مغادرة المطعم عندما وصل أصدقائي. Ήμουν έτοιμος να φύγω από το εστιατόριο όταν έφτασαν οι φίλοι μου. Υπάρχει ένα εστιατόριο εκεί, αλλά δεν νομίζω ότι είναι πολύ καλό. يوجد مطعم هناك لكني لا أعتقد أنه جيد جدا. Υπάρχει ένα εστιατόριο εκεί, αλλά δεν νομίζω ότι είναι πολύ καλό. Έχω μια ερώτηση που θέλω να σε κάνω. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. لدي سؤال أريد أن أطرحه عليك. أريد أن أطرح عليك سؤالا. Έχω μια ερώτηση που θέλω να σε κάνω. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση.